Γεια σας, Spyro the Dragon εδώ πέρα. Σήμερα θα παίξουμε Skywars στο Minecraft. Αυτό εδώ πέρα το skin μου, γιατί είμαι από κινητό και δεν ξέρω άμα γίνεται να είμαι spectator. Καταλάβατε, να βλέπεις από μακριά τον παίκτη σου. Λοιπόν, σήμερα λέω να πάμε Skywars. Ναι, περιμένουμε. Θα πάμε το απλό. Να το δω, να το. Όπα, κάτσε από το όξι. Όπα. Ωραία, έτοιμος από το chest. 4, 3, 2, 1. Πήγαμε. Χάμω. Βελή. Μόνο αυτά, blocks δεν είχε. Έχει κάτω. Ναι. Ναι, αυτό είναι netherite, αυτό είναι γαμότ. Ναι. Αυτό είναι κολοφαρδία. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάρω αυτό εδώ πέρα κάπως. Ωραία, λοιπόν, μήπως να παίξω κανονικό Minecraft τώρα. Minecraft, δεν πρέπει να παίξω Minecraft. Δεν πειράζει αυτό. Νομίζω, φυσικά, και έτσι όπως είναι μια χαρά είμαι, μπορώ να πω. Λοιπόν, σκοπός είναι να πάμε σε αυτό εκεί πέρα το νησί. Άντε να δούμε. Ναι, εγώ είμαι λίγο χέστης και λίγο φοβάμαι να κάνω γρήγορα. Ναι. Και μου έχει πατάλει σε 300 blocks anyway. Και πάλι. Ένας αυτοκτόνησε εδώ πέρα μπροστά μου. Τέλεια. Με χαλάει. Φέρε αυτό. Φέρε crossbow, pickaxe. Blocks, πολλά blocks θέλω. Water bucket MLG. Λοιπόν, βάλε αυτά εδώ και αυτά εδώ. Σκαπ. Γιατί όχι, λοιπόν. Δεν πέρα, λοιπόν. Γεια σου φίλε, έρχομαι ειρηνικά. Δεν θες, κατάλαβα. Έχει σχέση σου, έλα εδώ πεταραμένο. Ψόφσε, το σκότωσα εγώ. Κανένας άλλος. Πρέπει να βάλω από εδώ τη βαλίστρα, όποιον δω, του την μπουμπουνάω. Ωραία. Χρειάζομαι τώρα loot. Τι loot? Κάποιος ψόφισε εδώ πέρα. Φέρε loot. Σοβαρά τώρα. Φάγα disconnect. Καλά, ξεκινήσαμε. Κοιτάξτε παιδιά, έχω να κάνω τόσο πολύ καιρό βίντεο. Τώρα που το πες και κουβέντα. Καλά. Πες μου ότι δεν έχω ίντερνετ. Φυσικά δεν έχω ίντερνετ. Δώστε μου λίγο. Ωραία. Πατώνω. Μα έχω ίντερνετ. Τι φάση. Ναι, τέλος πάντων, έχω να κάνω καιρό βίντεο επειδή βαριόμουν. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Ήθελα βασικά να κάνω πρώτα βίντεο με τρομακτικούς θρύλους όπως τον More Wins. Ναι, το ζήλεψα λίγο. Subscribe στο More Wins. Ναι. Και άμα καταφέρω να βρω πώς θα κατέβασα τα mods, θα το κάνω κι εγώ. Επίσης έχω νέο Minecraft server, το 303, πώς λέμε 404, 303 δηλαδή. Ναι. Και φτιάχνω στρατό σιγά σιγά. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα μπήκαμε πάλι, άντε. Πριν νομίζω το είχαμε να κερδίσουμε, αλλά έφαγα disconnect. Ωραία, έχω internet. Πάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα το chest. Είμαι έτοιμος. Yep. Πάμε. Τι είναι, τέλος πάντων. Τι να την κάνω την τούρτα, τέλος πάντων.
Μπριζόλες, αυγά, αυτά μόνο. Δεν πειράζει. Όλα για καλό λόγο. Πάρε εδώ. Αυτό ήταν για καλό. Φέρε αυτό. Άσε αυτό. Αυτό είναι ο τι είναι τώρα. Ποιος ρε. Θέλω να πεθάνουν κάποιοι μου φαίνεται. Κάτσε να πάρω τα βέλη εδώ να είμαι έτοιμος. Και τις μπριζόλες. Πάει καλά. Όπως εγώ που είμαι έξυπνος. Θέλω να μην είμαι ήδη χαζό. Έλα, ωραία τον έριξα. Say hello in my little friend. Να σου παρατηρήσω εδώ πέρα δύο κοροϊδά σου σφάζονται. Τώρα αξίζει να ρισκάρω να μπω μες στη μάχη. Μπα. Πέρασαν. Πάμε. Εδώ τι πήρε. Καλά χαζός είναι, έφυσε τόσο καλά πράγματα. Καλά, εντάξει, καλά είναι. Άσε αυτό εδώ, πάρε αυτά. Shovel τώρα, αυτό είναι enchanting. Μπες το καλύτερο. Αυτό εδώ είναι enchanting. Νομίζω είμαι ο πει αυτή τη στιγμή. Έχω ζωή. Ωραία. Κατάλαβα. Καλά παιδιά, δεν ξέρω τι παίρνω και τι αφήνω. Ναι. Μπορώ να αφήσω τόσο καλά πράγματα. Anyway. Αυτό σώζει ζωές. Πάτε εδώ. Πάρτα αυτό, βάλτε εδώ, πάρε αυτό, βάλτε εκεί. Αυτό εδώ είναι, protection είναι άχρηστο. Βάλτε εδώ, δεν υπάρχει. Και πάρτε sticks. Δεν είναι player θα δω φίλε. Γεια σου φίλε. Φιλικά έρχομαι. Δεν τρέπεσαι λίγο. Σαν δεν τρέπεσαι. Ναι, έτσι όπως το πάω θα πεθάνω. Όπα. Θα μου την πέσει. Ωραία, μάλλον θα κάνουμε ειρήνη. Τόσο και είμαστε μόνοι εδώ πέρα. Αυτό που κάνεις είναι κακό. Κλέβεις. Φάτο. Ωραίος. Έλα. Έλα ρε. Άντε, για νουμπά. Κέρδισα. Καλά, είχα μείνει μόνο εγώ και αυτός ο μπρο, anyway. Πού είμαι, γιατί είμαι εδώ. Άντε. Παιδιά, αυτή είναι πολύ καλή στρατηγική. Αφήνετε τους άλλους να σφαχτούν. Όσο εσείς ζείτε το όνειρο. Αυτό, χρήσιμο, σώζει ζωές. Αυτό και αυτό. Πρώτα. Εδώ κάτω τι έχει. Ναι, φέρ' το εδώ. Καλά έγινα τώρα. Αυτό, βάρε αυτά. Καλά, είναι λίγο χάλια το loot.
Γιατί άκουσα και δεν μ' άρεσε καθόλου. Εγώ ελπιστώ να μην είναι κάπως εδώ. Ρε φίλε, μπορούμε να το συζητήσουμε. Ρε άσε ρε που θα μας φας και golden apples. Νουμπά, έλα ρε, αν έχει κότσια. Εγώ έχει κότσια. Λόγω να μυρίσει τώρα με αυτό τον μπρο. Να μάθα μου κάτω. Μη. Φέρε αυτό. Φέρε αυτά. Δεν τρέπεται λίγο με βαράκια όσο εγώ λουτάρω. Σαν δεν τρέπεται λίγο. Να το ρίξω τώρα για ποτό. Λοιπόν, άμα το ευθυγραμμίσω σωστά, μπορεί να πέσει εκτός και μου τη βγει από πίσω κάποιος άλλος. Δώσω. Ειρήνη, Έλα, ψόφα ρε. Καλή άνθρωπε. Άντε. Ένα. Τίποτα, κάτι. Δεν ξεκινήσαμε και πολύ καλά. Wow, εντάξει, κάτι κάνει. Και αυτό σώζει ζωές. Αυτό βάλω το εδώ, αυτό εδώ. Κούμπος, αυτό, πάρε αυτό. Α, καλά, άλλο όχι. Μαρκα, μην. Άισι το. Τώρα προσπαθώ να μην εκφραστώ. Προσπαθώ να μην εκφράσω το μίσος μου για αυτό το άτομο. Πάμε εδώ. Ένα. Καλό loot. Εντάξει, δεν είναι άσχημο, Σώζει ζωές. Σώθηκαν ζωές. Η δικιά μου συγκεκριμένα. Λοιπόν. Βάλω αυτό εδώ, τούτο εδώ. Πάμε κάτω. Εδώ. Σώθηκε η ζωή μου. Πάτε στήξε εδώ. Σπίτι τώρα λίγο άχρηστα. Άρα τώρα θα ρίξω όλοι που παίρνουν armor ή κάτι τέτοιο και καλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Με στάση. Τι είναι αυτό το... Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Βαρκέτος. Μισώ τη ζωή μου.
Εγώ. Με αυτό μάλλον είναι παιδιά το βίντεο. Ξέρω μικρό. Τώρα όμως θα ανεβαίνω πιο συχνά λόγω του καλοκαιριού. Ναι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.